Καλησπέρα σε όλους τους φίλους και τις φίλες του καναλιού. Πολλοί από εσάς καταλάβατε ότι μου κατεβάσανε το βίντεο για τους τεκτονικούς βαθμούς Αρκάνα Αρκανόρουμ. Φυσικά με την πρώτη ευκαιρία θα κάνω ένα ακόμα πιο εκτενές βίντεο πάνω στους βαθμούς αυτούς που βρίσκονται στην κορυφή του τεκτονισμού. Στα βίντεο μου γενικά για τον τεκτονισμό έχουμε μιλήσει και έχουμε μελετήσει τους 33 βαθμούς που είναι το πρώτο σκαλοπάτι του σκοτικού δόγματος. Έχουμε μιλήσει για το δεύτερο σκαλοπάτι, όπου ένας μασόνος 33ου βαθμού μπορεί να φτάσει μέχρι τον 97ο βαθμό του Μέγα Ιεροφάντη και αποτελεί αυτό το δεύτερο, είπαμε, σκαλοπάτι του τεκτονισμού. Και στο τρίτο στάδιο υπάρχουν οι βαθμοί 98, 99 και 100, οι οποίοι είναι οι διεθνείς τέκτονες πλέον. Όποιοι έχουν αυτούς τους βαθμούς έχουν διεθνή εξουσία σε χώρες και υπήρους. Όπου υπάρχουν βέβαια τεκτονικές στοές και άδυτα. Έτσι, με λίγα λόγια, ο τέκτονας 33ου βαθμού θεωρείται η κεφαλή στις τεκτονικές στοές εντός μιας χώρας και όχι διεθνώς φυσικά. Για να δούμε λίγο. Ο τέκτονας 97ου βαθμού θεωρείται αρχηγός του τεκτονικού άδυτου μιας χώρας. Τι είναι το τεκτονικό άδυτο? Για να το κατανοήσουμε, ας δούμε τη διάρθρωση εδώ στην Ελλάδα, που τα ξέρουμε λίγο καλύτερα τα πράγματα. Στην οδό Αχαρνών και Σουρμελή υπάρχει ένα γνωστό σε πολλούς τεκτονικό ίδρυμα, όπως γράφει απ' έξω. Αυτό το κτίριο δεν είναι μία απλή στοά λοιπόν. Αυτό είναι που λέμε το κεντρικό τεκτονικό ίδρυμα της Ελλάδας, το οποίο λειτουργεί και σαν άδυτο. Οι στοές, οι τεκτονικές, είναι διάσπαρτες παντού στην Αθήνα και σε όλη την Ελλάδα και υπάγονται σε αυτό το άδυτο. Αρχηγός στο οίκημα της Αχαρνών είναι ο γνωστός 97ου βαθμού Μέγας Ιεροφάντης Νικόλαος Λάος, που είναι ανώτερος κάθε τέκτονα 33ου βαθμού. Αυτός ο 97ος βαθμός είναι ο ανώτατος που μπορεί να λάβει σε εθνικό επίπεδο. Από εκεί και πέρα ο Λάος υπάγεται, όπως και κάθε Μέγας Ιεροφάντης 97ου βαθμού κάθε χώρας, στη λεγόμενη νότια δικαιοδοσία των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής, που βρίσκεται στην Τζόρτζια, στην πολιτεία της Τζόρτζια στις Ηνωμένες Πολιτείες. Και φυσικά υπάγεται και στην Ουάσιγκτον DC, έτσι, District, όπου βρίσκεται ο τεκτονικός ναός, βρίσκεται, όπως έχουμε πει, ο Λευκός Οίκος και όλη η εξουσία. Η Ουάσιγκτον DC είναι μια μικρή περιοχή μέσα στην πόλη της Ουάσιγκτον και είναι ιδιωτική περιοχή με δικούς της νόμους και συνεργάζεται αγαστά με επίσης το City of London, το ιδιωτικό αυτό κέντρο του Λονδίνου, το οποίο επίσης έχει δικούς του νόμους, και το Vatican City, το Βατικανό δηλαδή, το οποίο είναι και αυτό με δικούς του νόμους και σύνταγμα, ένα ανεξάρτητο κράτος μέσα στο κράτος της Ιταλίας, όπως και ανεξάρτητη είναι και η Washington DC και το City of London. Κάποια στιγμή το τεκτονικό ίδρυμα της Αχαρνών, το άδυτο, διαιρέθηκε και κάποιοι τέκτονες 33ου βαθμού θεώρησαν ότι χρησιμοποιείται ως μέσον για πολιτική δύναμη και πλουτισμό και έχει χάσει κάθε είδος μοίηση, τέλος πάντων. Έγιναν και κάποιες κατηγορίες για οικονομικά κτλ. Και έτσι κάποιοι φύγανε από εκεί και φτιάξανε μία άλλη στοά με αρχηγό τον Λιβιεράτο. Προσχώρησα δηλαδή στο τεκτονικό τύπο ο Λιβιεράτος
έχει τον τεκτονικό τύπο Μισραή Μέμφις, τον Αιγυπτιακό δηλαδή, Μισραή σημαίνει Αιγυπτιακός. Ο Λάος έχει τον τεκτονικό τύπο Μέμφις Μισραχήμ, το ανάποδο δηλαδή, της Μέμφιδος. Είναι σαν το κουκουέ μουλού, και το μουλού κουκουέ, όπως είχα πει κάποια φορά χαριτολογώντας, έτσι σήμερα και στην Ελλάδα και σε όλο σχεδόν τον κόσμο, οι δύο βασικοί τύποι είναι ο Μέμφις Μισραχήμ και ο Μισραχήμ Μέμφις. Αυτοί οι δύο περιλαμβάνουν τους 33 βαθμούς σκοτικού τύπου και μετά φτάνουν και τους 97 βαθμούς του Μέγα Ιεροφάντη που σας είπα, και από εκεί και πέρα γίνονται διεθνείς οι βαθμοί μέχρι τον εκατοστό. Από εκεί και πέρα μου το κατέβασα το βίντεο και γι' αυτό σας υπόσχομαι ότι θα το ανεβάσω από εκεί και πέρα ακόμα πιο εκτενές και πιο καλωστημένο, και στο ξανακατεβάσω. Δεν με πειράζει εμένα. Ούτως ή άλλως εγώ δεν μπήκα στο YouTube ούτε για να βγάλω λεφτά, ούτε για να... Τέλος πάντων, δεν έχει και σημασία. Φυσικά και οι δύο υπάγονται στην μασονία των ΗΠΑ, έτσι, και ο Λιβιεράτος και ο Λάος και ο τύπος Μέμφις Μισραχήμ της στοάς της Αχαρνών και ο Μισραχήμ Μέμφις, διότι είπα πολύ απλά έγιναν και κυρίαρχη δύναμη μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Πριν το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο υπάγονταν στο σκοτικό τύπο του 33ου βαθμού, δηλαδή στην Αγγλία, σαν υπερδύναμη που ήταν, καθώς και στο γαλλικό τύπο. Ο γαλλικός τύπος, μετά την φτιαχτή επανάσταση κατά του Λουδοβίκου και την ήττα του Ναπολέοντα, πέρασε σε δεύτερη μοίρα, αφού η Γαλλία κατακτήθηκε από την Αγγλία και πολιτικά και τεκτονικά και στρατιωτικά. Αλλά μετά την άνοδο των ΗΠΑ σε στρατιωτικό και οικονομικό επίπεδο, είχαμε το ίδιο και σε τεκτονικό επίπεδο. Την πρωτιά πήραν οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής ως στρατιωτική δύναμη. Δεύτερη, η Αγγλία μοιράσαν την εξουσία λοιπόν, πήρε τον έλεγχο της διεθνούς οικονομίας μέσω του χρηματιστηρίου. Οι τιμές των προϊόντων πλέον καθορίζονται στο χρηματιστήριο του Λονδίνου. Αν θέλει κάποιος να αγοράσει από την, από την Ουκρανία, θα πρέπει να δει την τιμή στο ουκρανικό μεν χρηματιστήριο, αλλά με το δείκτη που έχει κλείσει του Λονδίνου, και να κάνει την παραγγελία εκείνη τη στιγμή σε εκείνη την τιμή. Και τέλος η Ιταλία έχει το Βατικανό και την θρησκευτική γνώση. Έτσι τα έχουν μοιράσει τα πράγματα. Σήμερα λοιπόν θα ξεκαθαρίσουμε γιατί και πώς επέβαλαν τη λατρεία του Σατάν και του Βάλ, καθώς και ποιες είναι οι προσωπικότητες αυτές, ο Σατανάς και ο Βάλ. Το πρόβλημα αυτό απασχολούσε και το προχριστιανικό ελληνικό ιερατείο, καθώς και τους μύστες εκείνης εποχής, αφού η γνώση τότε ήταν για μοιημένους. Έπρεπε να μοιηθεί κάποιος για να μάθει. Στο έργο του Πλούταρχου, στα συμποσιακά Β, στο τέταρτο βιβλίο του, στο πρόβλημα νούμερο 6, στη σελίδα 671, στο κεφάλαιο «Της ο παριουδαίης Θεός», ο Πλούταρχος ρωτάει τον Λαμπρία για τον Διόνυσο του Ευή. Το επίθετο Ευή ήταν το διονυσιακό βακχικό επιφώνημα χαράς που έλεγαν στα διονυσιακά κατά την Ινοποσία. Από το επιφώνημα αυτό βγήκε και το Εβίβα άλλωστε, που σημαίνει υγιένεται, χαίρε ή υγιένε, κάπως έτσι.
και πέρασε από τους Λατίνους ως Εβίβα στην Δύση. Αυτό το βρίσκουμε και στο Διόδωρο το Σικελιώτη. Ο Διόνυσος ήταν γιος του Δία και είχε την ίδια εξουσία. Παρ' όλα αυτά, ο πολύς κόσμος δεν το θεωρεί εισάξιο και σε αυτό δεν φταίει φυσικά ο ίδιος, ούτε φυσικά φταίνε οι Έλληνες. Ευθύνονται οι Ιουδαίοι, οι οποίοι συνέδεσαν το όνομά του με το ταυρόμορφο άγαλμα του Βαάλ. Κάποιοι Ιουδαίοι ιερείς που μάχονταν τον Βαάλ, και το βρίσκουμε αυτό στην εβραϊκή Τανάκ, και προωθούσαν τον Γιαχβέ, θεωρούσαν ότι ο Βαάλ ήταν η γήινη μορφή του Διόνυσου και όχι η υπερκόσμια. Δηλαδή, ποια είναι η διαφορά του Βαάλ και του Γιαχβέ? Ο Βαάλ είναι ο εκόσμιος Διόνυσος, ενώ ο Γιαχβέ είναι ο υπερκόσμιος Διόνυσος. Το όνομα Γιαχβέ προέρχεται από το ελληνικό όνομα Ιακχός, Βάκχος δηλαδή, Διόνυσος. Σε αυτή την διαφωνία οφείλεται η έχθρα κάποιων Ιουδαίων Εβραίων του Γιαχβέ προς τους ιερείς και οπαδούς του Βαάλ και το αντίστροφο. Όμως και οι Γιαχβεδιστές είναι λάθος, γιατί λάτρευαν μόνο τον υπερκόσμιο Διόνυσο και όχι τον πατέρα του το Δία. Όπως γνωρίζουμε, η εξουσία πήγε από τη νύχτα στον ουρανό, από τον ουρανό στον χρόνο, με αποστασία στον χρόνο, μετά στον Δία και τελευταία πήγε στον Διόνυσο. Είναι λοιπόν, οι αρχαίοι Έλληνες θεωρούσαν ότι είναι βλασφήμια, επαναλαμβάνω βλασφήμια, για τους Ιουδαίους ιερείς η μονόπλευρη λατρεία μόνο προς τον Διόνυσο, είτε τον υπερκόσμιο και ακόμα χειρότερο τον εκόσμιο, που είναι οι βαλιστές, οι σατανιστές. Εκτός από βλασφήμια έχουμε και την κλοπή φυσικά του Θεού, έτσι, του ελληνικού Θεού, και την προσαρμογή του στο εβραϊκό πρότυπο. Δεν θέλω να προχωρήσω περισσότερο, νοήτο πάνω σε αυτό το θέμα. Για να συνεχίσω λοιπόν για το έργο του Πλούταρχου, ρωτάει λοιπόν ο Πλούταρχος τον Λαμπρία για τον Διόνυσο, Εβί, που είπαμε τι είναι Εβί, εάν είναι καθαρά ελληνικός θεός ή αν υπάρχει περίπτωση και οι Εβραίοι να έχουν πάρει αυτόν τον Θεό. Δηλαδή, αν τον έχουν πάρει από εμάς ή είναι δικός τους και τέλος πάντων τι παίζεται. Στο σημείο αυτό υπησέρχεται στο διάλογο ο Μοιραγένης ο Αθηναίος και απαντά πως άσε, λέει, Πλούταρχε, τον Λαμπρία, και θα σου πω εγώ που γνωρίζω, και λέει ότι πρόκειται για κοινό Θεό. Οι αποδείξεις όμως για το θέμα αυτό διδάσκονται μόνο σε μοιημένους στην τριετηρική παντέλεια, όπως την αποκαλούμε, λέει ο Μοιραγένης, στην Αθήνα, και δεν μπορώ να αποκαλύψω πολλά πάνω στο θέμα. Μπορώ όμως να πω, λέει ο Μοιραγένης, πως η εποχή και ο τρόπος εορτής ταιριάζει με του Διόνυσου και στους Ιουδαίους. Τηρούν την νηστεία και στην κορύφωση του τρίγου στρώνουν τραπέζια με φρούτα κάτω από σκηνές και καλύβες πλεγμένες με κλίματα και κισό. Λίγες μέρες αργότερα γιορτάζουν μία ακόμα γιορτή και την αποκαλούν του Βάκχου. Είναι δύο γιορτές και θα πούμε γιατί. Γίνεται λιτανία με κλαδιά και θυρσούς, με τα οποία μπαίνουν στο ιερό, όπου δεν ξέρουμε τι κάνουν,
αλλά κατά πάσα πιθανότητα κάνουν όσα και οι αργοί, από το Άργος δηλαδή, στα Διονυσιακά. Οι δύο γιορτές γίνονται η μία για το θάνατο του Διόνυσου και η άλλη για την Ανάστασή του ως Διόνυσου λυκνίτη. Μία για το θάνατό του δηλαδή από τους Κρόνιους και μία για την Ανάστασή του, διότι η Αθηνά έσωσε την καρδιά του από όλο του το σώμα, το οποίο το κατακρεούργησαν, έσωσε την καρδιά του. Και από αυτή ο Δίας τον αναγέννησε. Όσοι προχωρούν μπροστά, συνεχίζει ο Μοιραγέννης, λέγονται Λεβίτες και το όνομά τους ίσως προέρχεται από το επίθετο Έβιος του Διόνυσου, Έβιος, Λέβιος και τελικά Λεβίτης. Ο αρχιερέας φορά ποδήρι χιτώνα και κοθόρνους και κουδουνάκια κρέμονται και ηχούν όπως και σε εμάς. Αυτά λοιπόν λέει ο Μοιραγέννης στον Πλούταρχο στο κεφάλαιο 6 του έργου του Πλούταρχου Συμποσιακά Β. Ο ίδιος ο Πλούταρχος στο ίδιο έργο, στο κεφάλαιο Πρόβλημα 5, λέει ότι οι Ιουδαίοι δεν τρώνε χοιρινό και ονομάζουν τον Έλληνα Διόνυσο ως Άδωνη. Γι' αυτό και στην Τανάκ, την εβραϊκή, αν την ακούσετε, δεν λένε Lord όπως γράφουνε στην αγγλική ή Κύριε όπως μας λένε εδώ στην μετάφραση των 72, αλλά το λένε Αντονάη, Άδωνη δηλαδή, Διόνυσο Άδωνη. Τέλος, οι δύο γιορτές είναι η μία για το θάνατο και μία για την Ανάσταση. Στα μυστήρια του τριετηρικού Διονύσου ή τριετηρική Παντέλεια όπως την ονόμασε στην Αθήνα, ονομαζόταν στην Αθήνα όπως είπε ο Μοιραγέννης, ο Διόνυσος ταυτίζεται με τον Αδονάη των Ιουδαίων. Οι ορφικοί τον Διονυσιακό, τον ορφικό Διόνυσο τον ονόμαζαν Άδωνη και ήξεραν πως έτσι ονομαζόταν και από τους Ιουδαίους. Στο άδειτό του μάλιστα στα Ιεροσόλυμα υπήρχαν αμπέλια δεξιά και αριστερά. Ο Ορφέας έχει παραδώσει ότι υπάρχουν βασιλείς των θεών οι οποίοι εποπτεύουν τα πάντα. Πρώτος θεός ήταν ο Φάνης, δεύτερη θεά η νύχτα, τρίτος ο ουρανός, τέταρτος ο Κρόνος, πέμπτος ο Δίας και έκτος ο Διόνυσος. Τα ορφικά ο Πυθαγόρας τα έμαθε αφού μοιήθηκε στα Λίβυθρα της Θράκης από τον τελεστή Αγλαόφημο. Οι Ιουδαίοι λοιπόν βλασφημούν αγνοώντας τους 5 πρώτους βασιλείς και λατρεύοντας μόνο τον Αδονάη. Διόνυσο Άδωνη δηλαδή, Άδωνη στα ελληνικά. Το ίδιο και στις τεκτονικές στοές, ο Θεός εκτός από μέγιστος αρχιτέκτονας του σύμπαντος ονομάζεται και Αδονάη. Νεκάμ Αδονάη προφέρουν όλοι μαζί και αναφωνούν. Δηλαδή εκδίκηση Αδονάη κατά το τυπικό της Μεγάλης Στοάς της Ελλάδος. Και η Μεγάλη Στοά της Ελλάδας, το τυπικό της είναι εναρμονισμένο φυσικά με το αγγλικό και όπως είπαμε πριν και το αγγλικό υπάγεται τώρα πλέον στις... έχουν ενοποιηθεί κατά κάποιο τρόπο
στη ΣΥΠΑ πάμε να συνεχίσουμε. Οι βασιλείς αυτοί, που εμείς μόνο ενεργειακά μπορούμε να τους αντιληφθούμε, ξεκίνησαν από νοητικούς και νοητούς βασιλείς, από ψηλά, και προχώρησαν μέσω της μεσαίας τάξεως μέχρι το ορατό υλικό κόσμο, προκειμένου να τακτοποιήσουν όσα συμβαίνουν εδώ κάτω. Μόνο ο Κρόνος πήρε με υβριστικό τρόπο τα σκύπτρα. Όλοι οι υπόλοιποι τα παρέδωσαν με τη θέλησή τους. Στον ορφικό ύμνο 86 βλέπουμε πως η νύχτα παίρνει το σκύπτρο από τον Φάνη. Στον ύμνο 190 ο Διόνυσος παίρνει το σκύπτρο από τον Δία. Τα τρία είδη πολιτιών ανάγονται στις τρεις μορφές δημιουργία: δίων, διονυσιακή και αδωνιακή. Αυτός που αποκαθιστά όσα υπόκεινται σε φθορά είναι ο ορφικός Άδωνης ή πλατωνικός Διόνυσος. Διακρίνει, διαχωρίζει και μοιράζει τμήματα από το όλον. Ο ορφικός Διόνυσος Ζαγρέας είναι ο εγκόσμιος νους. Αυτόν τον Διόνυσο λατρεύουν οι οπαδοί του Βαάλ, τον ζωικό των κατωτάτων ενστίκτων. Γι' αυτό το άγαλμα του Βαάλ είναι ζωόμορφο, ταυρόμορφο και ζητά θυσίες και σαρκικά όργια. Πώς συνδέεται τώρα ο Κρόνος με το Βαάλ? Ο Βαάλ είναι η κατώτατη φύση, όπως είπαμε, του Διονύσου. Ο Διόνυσος εχμαλωτίστηκε και διαμελίστηκε από τους Τιτάνες κατά την Τιτανομαχία. Τον έκοψαν σε πολλά κομμάτια και ευτυχώς η Αθηνά μπόρεσε να πάρει την καρδιά του, γι' αυτό και ονομάζεται και Παλάδα. Χωρίς την καρδιά του Διονύσου, οι Κρόνοι αναγκάστηκαν να χρησιμοποιήσουν ζωικά τμήματα για δημιουργία, δηλαδή υβρίδια, δηλαδή χωρίς ηχόρ. Έφτιαξαν ένα ζωόμορφο Διόνυσο Ζαγρέα, που καμιά σχέση δεν έχει με τον αληθινό, αναγεννηθέντα Διόνυσο Λυκνίτη, εκ του Λύκνου, γιατί αυτός αναγεννήθηκε εκ της καρδίας του που η Αθηνά Παλάδα έσωσε. Τα δημιουργήματα δε αυτού έχουν ηχόρ. Για να δούμε όμως μέσα από την εβραϊκή Τανάκ την διαμάχη μεταξύ Εβραίων Βααλιστών, Ιουδαίων Βααλιστών και Ιουδαίων Γιαχβεδιστών. Υπάρχει στην Τανάκ την εβραϊκή, καλά, όσα έχουν μεταφραστεί στην δική μας Παλαιά Διαθήκη δεν έχουν καμία σχέση, έτσι. Αν πάτε στο βίντεο, που βάζω ένα λεπτό από την εβραϊκή έκδοση της Γεννήσεως, του βιβλίου της Γεννήσεως, ήταν όλο για Αντονάι, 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 Νεφελίμ, Ελοχήμ, Ελοχήμ, Ελοχήμ. Μόνο αυτά στα δικά μας δεν υπάρχουν, έτσι. Λοιπόν, πρώτο παράδειγμα, ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα της Τανάκ, της Παλαιάς Διαθήκης, στο Βασιλειών, είναι ο βασιλιάς του Ισραήλ Αχάμπ και η γυναίκα του Τζέζεμπελ. Η Τζεζεμπέλ μάλλον, ήταν πριγκίπισσα της Σιδώνας, κόρη του βασιλιά Ιθομπάλ. Αυτή
στο βίντεό μου για τον Μέγα Αλέξανδρο λέω πως τιμώρησε τους φοίνικες της Τύρου και της Σιδώνας που ήτανε βααλιστές. Τους ξεκλήρισε ένα προς ένα, διότι κάποια στιγμή κατά την πορεία του ο Αλέξανδρος, αντί να προχωρήσει ευθεία στην Ανατολή, έστριψε προς Φινίκη για να πάει στην Αίγυπτο. Να ελευθερώσει την Αίγυπτο, να πάει στο ιερό του Άμμονα και μετά να ξαναγυρίσει προς τα πίσω. Περνώντας από την Τύρο και τη Σιδώνα, εκτός του ότι ο Θηρεός ήταν του Βαάλ, ήταν τόσο αγενείς μαζί του οι κάτοικοι και τόσο, επειδή είχαν ένα πολύ ισχυρό κάστρο και μέσα στη θάλασσα, νόμιζαν ότι δεν κινδυνεύουνε και τον κορόιδευαν σε εξευτελιστικό βαθμό. Τι έκανε ο Αλέξανδρος? Διέλυσε όλο του το στόλο, τα καράβια, και με την ξυλία έφτιαξε πολεμικές μηχανές και εξέδρες για να μπαίνουν μέσα στη θάλασσα. Αφού κατέστρεψε τα τείχη, τους λιάνισε μέχρι τελευταίου. Όσοι επέζησαν πήγανε για δούλοι. Σκλάβοι μάλλον, όχι δούλοι, συγγνώμη, σκλάβοι. Η Τζεζεμπέλ λοιπόν, ως πριγκίπισσα της Σιδώνας και κόρη του βασιλιά Ιθομπάλ, ήταν η αίρια του Βαάλ. Όταν παντρεύτηκε τον βασιλιά του Ισραήλ, Αχάμπ, αναγκάστηκε, τον έκανε και αυτόν λάτρη του Βαάλ. Ο Αχάμπ ακολούθησε τον Ιεροβοάμ στην λατρεία του Βαάλ. Ο Ιεροβοάμ αναφέρεται, είναι χαρακτηριστικό πρόσωπο στην Παλαιά Διαθήκη. Η Τζέζεμπελ ήταν λοιπόν, όπως είπαμε, μια ιέρια του Βαάλ και δημιούργησε μια σατανική σέκτα κάτω από το βουνό Καρμέλ. Αυτοί και 450 προφήτες του Βαάλ κάθισαν γύρω από ένα τραπέζι, έφαγαν και συμφώνησαν να προωθήσουν τις ιδέες της σέκτας τους. Έφτιαξαν ένα ταυρόμορφο άγαλμα του Βαάλ και εκεί έκαναν τα όργια τους. Μάλιστα υπάρχει και ένα παράδειγμα ενός κατοίκου του Ναβόθ, ο οποίος είχε αμπέλια και επειδή δεν τα έδινε στην Τζεζεμπέλ, αυτή τον κατηγόρησε ψέματα ότι ήταν βλάσφημος και τον καταδίκασαν σε θάνατο διαλυθοβολισμού και του πήραν τα αμπέλια. Τα αμπέλια γιατί τα πήραν άραγε? Γιατί, όπως είπαμε, τα έβαζαν στον Διόνυσο τον Εγκόσμιο που τον είχαν ονομάσει Βαάλ. Η κόρη της Τζέζεμπελ μάλιστα, η Αθαλία, αναφέρεται ως βασίλισσα της Ιουδαίας και είναι αυτή που παντρεύεται τον Ιεχοράμ, το γιο του Ιεχοσαφάτ. Και αυτή η κόρη της είναι επίσης ιερία του Βαάλ. Από γενιά σε γενιά πάει αυτό, έτσι. Από το 841 π.Χ. μέχρι τα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και μπορεί και πιο μετά, απλά δεν ξέρουμε πότε ακριβώς έχει γραφτεί και έχει μεταφραστεί η εβραϊκή Τανάκ στα ελληνικά. Λένε το 2ο αιώνα, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα, υπάρχουν πολλές ανακρίβειες μέσα εκεί. Συνεχίζοντας, να πούμε ότι
τελικά μέχρι και σήμερα οι Ιουδαίοι χωρίζονται σε δύο ομάδες, τους Βααλιστές, που σήμερα ονομάζουμε σατανιστές, τους κρόνιους, και στους οπαδούς του Γιαχβέ. Οι οπαδοί του Γιαχβέ είναι οι οπαδοί του Διόνυσου, του Άδωνη. Γι' αυτό και λένε στην Παλαιά Διαθήκη Αντονάη. Θεωρούν λοιπόν αυτόν τον πρώτο Θεό οι Γιαχβεδιστές, μόνο τον Διόνυσο. Και εκεί πέρα είναι που οι αρχαίοι Έλληνες τους απαξιώνουν και λένε ότι ο Διόνυσος είναι ο έκτος βασιλιάς και γέννημα, όλοι οι βασιλείς αυτοί ήταν γέννημα της μονάδος, του Εν. Η μονάδα είναι εν δυνάμει τριαδική και συμβολιζόταν με το ορθογώνιο τρίγωνο που έχει τρεις πλευρές. Ήταν η τριαδικότητα του Πυθαγόρα που εκφράζεται και με το Πυθαγόριο θεώρημα στη μαθηματική γλώσσα. Κατά τους ορφικούς δε, ο άρρητος δημιουργός έδωσε υπόσταση σε νόες, ψυχές και σώματα. Οι ψυχές και τα σώματα δέχονται μεγάλη διαίρεση και διαμελισμό, αντίθετα ο νους μένει ενωμένος και αδιαίρετος μέσα στο ένα, στη μονάδα. Αφού είναι τα πάντα και περιέχει όλα τα νοητά σε μία νόηση. Μόνο η νοητική ουσία και ο νοητικός αριθμός έχει διασωθεί από την Αθηνά, καθώς χωρίς την καρδιά του Διόνυσου οι κρόνοι, όπως είπαμε, δεν μπορούν να δημιουργήσουν κλόνους με ηχόρ. Αποκαλεί ο Ορφέας τον νου αδιέρετη ουσία του Διόνυσου, ενώ αποκαλεί γεννητικά όργανα την ζωή. Η ζωή διαιρείται στο σώμα, παράγει σπέρματα πολλών ειδών, τα οποία η Άρτεμις, που είναι υπεύθυνη ολόκληρης της γέννησης στη φύση, ξεγεννά από ψηλά έως τη γη και υπό της γης, υπό της χθόνας, υποχθόνια. Ο θεολόγος λέει, μοίρασαν σε 7 μέρη όλα τα μέλη του νέου. Ο νέος είναι ο Διόνυσος. Το λέει νέο γιατί είναι ο νεότερος βασιλέας Θεός. Και τον μοίρασαν σε 7 μέρη οι Τιτάνες. Ο Πλάτωνας αποκαλεί το νου αδιέρετη ουσία που βρίσκεται πάνω από την ψυχή, επιδέχεται δηλαδή την συμμετοχή της ψυχής, όπως και η ορφική. Αυτή είναι η διαφορά του ελληνικού προχριστιανικού ιερατείου σε σχέση με το Ιουδαϊκό, και εδώ καλούμαστε όλοι να αναρωτηθούμε ποιοι είναι οι ειδωλολάτρες και ποιοι δεν είναι. Τι θα πει μονοθεϊσμός κατά τους Ιουδαίους, αυτά είχα να σας πω, φίλοι μου, να μην το τραβήξω το βίντεο, να μην κάνω μεγάλα βίντεο όπως λέτε κι εσείς, γιατί όντως είναι πολλές οι πληροφορίες. Θα έχουμε χρόνο να τα λέμε, να είστε όλοι καλά και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.